Καταρχάς θα ήθελα, κύριε Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσω πολύ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Δεν μου είπατε όμως ότι με καλείτε για να με τιμήσετε και δεν καταλαβαίνω και γιατί πρέπει να με τιμήσετε. Θεωρώ ότι ο λόγος που σας ήρθε η ιδέα να με καλέσετε είναι για να μου δώσετε μια εσωτερική διαπίστωση ότι σήμερα στην Ελλάδα της κρίσεως δεν υπάρχει κρίση. Και θα σας πω το γιατί. Ο πρώτος που μου το έδωσε αυτό σαν αίσθηση είναι ο στρατηγός, κάτω στο Καστελόριζο. Εκεί πίστεψα ότι υπάρχει ψυχή ακόμη μέσα στους νέους Έλληνες. Αυτό πιστεύω και σήμερα και αυτό βλέπω νέα παιδιά με τις στολές τους, με πάθος, ήρθαν από την Αθήνα, συνταξιδέψαμε, άλλοι είναι εδώ, βλέπω αυτή την ατμόσφαιρα. Μου είπατε ότι με καλέσατε, κάτι είπατε προηγουμένως για κήρυγμα και για ομιλία. Ούτε ομιλία θα κάνω, ούτε κήρυγμα. Εγώ φανταζόμουν ότι θα ήμουν σε έναν χώρο που θα έχει καθίσματα, θα έρθουν κάποιοι άνθρωποι να ακούσουν, θα σηκωθώ, θα πω 5 πράγματα και θα σηκωθώ να φύγω. Ανταυτού βλέπω αυτή την ωραία εικόνα, την εξαιρετική εικόνα που με κάνει, να σας λέω ειλικρινά, να μην θέλω να μιλήσω. Να θέλω να κάθομαι και να απολαμβάνω και να ρουφάω από τη ζωή της, από το πνεύμα της, από τη δύναμή της, θα το πω, από την ελπίδα της. Και χωρίς να θέλω να πέσω στον πειρασμό των κοσμικών φιλοφρονήσεων, να πω ότι πραγματικά σας είμαι ευγνώμων για αυτή τη στιγμή που μου χαρίσατε, γιατί η καρδιά μου και συγκινείται και οραματίζεται και παρηγοριέται και αισθάνομαι ότι αυτό είναι κάτι που εκφράζει όλους. Θα μπορούσαμε ίσως να ήμασταν σε άλλους χώρους με μεγαλύτερη άνεση, ίσως με καλύτερα φαγητά, με διαφορετικούς όρους, αλλά τόσο αληθινά. Να περάσουμε 1-2 ωρίτσες, δεν ξέρω αν θα μπορούσαμε να περάσουμε αλλού. Και αυτό κάπως έτσι αισθάνομαι ότι βγαίνει από μέσα μου ως εξομολόγηση. Γι' αυτό και αντί να βγάλω μια ομιλία, έναν λόγο ή ένα κήρυγμα όπως το ονομάσατε, που θα ήταν μεγάλο λάθος, θέλω να κάνω μια εξομολόγηση, να ανοίξω δηλαδή λίγο την καρδιά μου γενικότερα. Πράγματα που και σκέφτηκα και που ένιωσα, επιτρέψτε μου να το κάνω έτσι ειλικρινά, σε αυτή την πόλη της καρδιάς μου, και εγώ εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα. Τους περισσότερους από εσάς τους ξέρω και με ξέρετε, σας έχω δει και με έχετε συναντήσει. Εδώ εμπνευστήκαμε, εδώ μεγαλώσαμε, εδώ κάπως παρηγοριόμαστε μέσα σε αυτά τα χτυπήματα που δεχόμαστε. Θα ανοίξω λοιπόν για λίγο έτσι την καρδιά μου και θα πω 2-3 από τα αισθήματά μου για να ολοκληρώσω. Δεν θα καλύψω τα πάντα. Είναι πολύ ωραία χώρα η Ελλάδα μας. Ήμασταν σε μια εκδήλωση και ήμουν με ένα Μητροπολίτη δίπλα και είχε χορούς. Ήταν τα ελευθέρια της πόλεως. Είχε παλμό. Χόρεψε και έτσι μου βγήκε η ιδέα και των Δωδεκανήσων ένα μικρό συγκρότημα από το Αγαθονήσι. Μου ερχόταν να κλαίω. Λέω στον Δεσπότη, πες μου την αλήθεια. Αυτή τη στιγμή πώς νιώθεις, Έλληνας ή χριστιανός? Μπερδεύτηκε ο καημένος. Του λέω, μη στεναχωριέσαι. Ξέρω ότι είσαι πάντα χριστιανός και εγώ έτσι είμαι. Αλλά αυτή τη στιγμή νιώθω την ιδιαίτερη χαρά που είμαι Έλληνας. Σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο, με μια μοναδική ιστορία, σε έναν τόπο που μέσα στην πορεία του γέννησε σοφούς, ήρωες και αγίους, σε έναν τόπο που έβγαλε φιλοσοφία και στην πράξη, σε έναν τόπο που έβγαλε ηρωισμό, λεβεντιά, γενναιότητα, θάρρος, τόλμη, δύναμη ψυχής, σε έναν τόπο που έβγαλε ποιότητα, αρετή, αυτό
αυτό που λέμε αγιότητα, θεϊκή κοινωνία. Είπατε για θεόπνευστολόγο, δεν θα βγάλω θεόπνευστολόγο, αλλά θα πω ότι η ελληνική ψυχή έχει κάτι το θεϊκό μέσα της και η σφραγίδα αυτού του θεϊκού έχει μπει στη ζωή μας. Ζούμε λοιπόν σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο που έχει όλη αυτή την παράδοση, αυτή την ιστορία, αυτόν τον πολιτισμό, αυτή τη γλώσσα. Ο κύριος Ζουράρης νομίζω ότι είναι πολύ καταλληλότερος. Αν μιλούσε τώρα θα μας ζάλιζε για το μεγαλείο της γλώσσας μας, σε αυτόν τον τόπο που έχει τόση ομορφιά. Το μήκος των ελληνικών, της ελληνικής ακτογραμμής είναι 16.000 χιλιόμετρα. Είναι μεγαλύτερο από των Ηνωμένων Πολιτειών, αν εξαιρέσει κανείς την Αλάσκα. 3.000 νησιά και βραγονισίδες. Η καρδιά, το φιλέτο, η μεγαλύτερη αξία είναι η Στρογγύλη, αυτό το μικρό νησάκι, με μια ΑΟΣ που είναι μεγαλύτερη από την έκθεση της Πελοποννήσου, 25.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, και με έναν πλούτο από κάτω. Μια ΑΟΣ γενικά που έχει η χώρα μας, που κάνει την οικονομική της έκθεση περίπου 638.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, μεγαλύτερη από την Ουκρανία, και μέσα σε αυτήν να περικλέει εξαιρετικές φυσικές ομορφιές. Η ηλιοφάνεια της Ελλάδας, η Ρόδος που υπηρέτησε ο στρατηγός μας, και μετά η Ιεράπετρα είναι τέταρτη και πέμπτη στις στατιστικές της διεθνείς για την ηλιοφάνειά τους. 3.300 ώρες τον χρόνο. Είναι φοβερό αν το διαιρέσετε δια του 12. Θα δείτε πόσες μέρες. Είναι πάνω από 90% των ημερών έχουν κάποια μερική αιωλική ηλιοφάνεια. Μια ηλιόλου στη χώρα, με μια εξαιρετική βιοποικιλότητα, 6.500 διαφορετικά είδη, 1.463 είδη μονοπόλιο στο χώρο μας, όπως είναι ο κρόκος στη Δυτική Μακεδονία, όπως είναι η μαστίχα στη Χίο, όπως είναι το δίκταμο στην Κρήτη και ούτω καθεξής.